Ανάστατη είναι η Λακωνία το τελευταίο καιρό σχετικά με τις ανεμογεννήτριες. Ακούμε διάφορα βαρύγδουπα νούμερα όσον αφορά τα μεγαβάτ τα οποία θέλουν να εγκατασταθούν ή να εγκαταστήσουν. Στη τηλεφωνική μας γραμμή έχουμε τον πρόεδρο του Δικτύου Περιβαλλοντικής και Πολιτιστικής Προστασίας της Λακωνίας, κύριο Δημήτρη Δημητριάδη, με την ιδιότητα του Προέδρου σε αυτό το δίκτυο και με την ιδιότητα του Προέδρου της Ένωσης Βιοκαλλιεργητών Λακωνίας. Αγαπητέ Δημήτρη, καλημέρα. Καλή σας μέρα. Αυτό το οποίο είναι σημαντικό να καταλάβει ο κόσμος είναι ότι καταρχήν το δίκτυο είναι ένα συντονιστικό όργανο που λειτουργεί σε όλη τη Λακωνία, συντονίζοντας φορείς, ιδιώτες, οι οποίοι η αγωνία τους είναι να υπάρχει μια καλύτερη Λακωνία, να υπάρχει σεβασμός στον πολιτισμό και στο περιβάλλον, που είναι τα πιο σημαντικά πράγματα που έχουμε αυτή τη στιγμή, τουλάχιστον σαν Λακωνία, και να δώσει στον κόσμο να καταλάβει τι πάει να γίνει. Εμείς δεν είμαστε εναντίον των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, απλά είμαστε εναντίον της βιομηχανοποίησης των ανανεώσιμων πηγών ενέργειας. Δηλαδή, αν δείτε πρόσφατα, εγκρίθηκε ο στρατηγικός σχεδιασμός της περιφέρειας στην Τρίπολη, ο οποίος έρχεται σε εναρμόνιση του ειδικού πλαισίου του ενεργειακού σχεδιασμού της χώρας, στο οποίο ούτε λίγο ούτε πολύ ο κύριος Στατούλης λέει θέλει να κάνει ενεργειακή πύλη τη Πελοπόννησο, αλλά το περισσότερο βάρος πέφτει στη Λακωνία. Ενδεικτικά να σας πω ότι από το Λεωνίδιο μέχρι τον Κάβο Μαλλιά, που θεωρείται ΠΑΠ 3, δηλαδή περιοχή αιωλικής προτεραιότητας, θα μπουν 440 ανεμογεννήτριες με δικαίωμα αύξησης έως 30 έως και 40%. Λοιπόν, αυτά όλα να καταλαβαίναμε να γίνουν, δεν μας λέει κάποιος για ποιο λόγο πρέπει να γίνουν. Δηλαδή, θα καταστραφούν βουνά, θα πληγεί πάρα πολύ ο τουρισμός, το περιβάλλον. Για ποιο λόγο? Να ρωτήσω δύο πράγματα. Πιθανόν κάποιοι να θέλουν να γίνουμε μπαταρία, όπως έχουν πει, της Ευρώπης. Ναι. Καλό. Αλλά να ρωτήσω κάτι άλλο και θέλουμε να τα βάζουμε κάποια πράγματα σε μια σειρά. Είπατε ότι δεν είσαστε ενάντια στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και το καταλαβαίνω. Στη βιομηχανοποίηση αυτών είμαστε όλοι. Αλλά να θέσω ένα θέμα. Εάν τοποθετηθούν, ας υποθέσουμε να κάνουμε ένα σενάριο ότι τοποθετούνται όλες αυτές οι ανεμογεννήτριες, οι οποίες όμως, όπως γνωρίζει, ή αν δεν γνωρίζει ο κόσμος, έχουν ασταθεί παροχή ρεύματος. Μα ακριβώς εκεί είναι το θέμα. Δηλαδή, εδώ μας μιλάνε για κιλοβάτ, αλλά δεν μιλάει κανείς για κιλοβατόρες. Δηλαδή, κιλοβάτ είναι η θεωρητική δυνατότητα μιας ανεμογεννήτριας να παράγει ρεύμα. Οι κιλοβατόρες είναι η πραγματική της. Λοιπόν, και έχει διαπιστωθεί ότι παράγουν στην καλύτερη περίπτωση το 20%. Άρα ό,τι μας λένε θα πρέπει να κοιτάμε μόνο το 20%. Είναι ενδιαφέρον αν κάποιος πει στο ίντερνετ να διαβάσει δύο άρθρα, ένα από την Daily Mail, το οποίο γράφτηκε στις 16 Οκτωβρίου, και από το Spiegel στις 10 Δεκάτου, στο οποίο λένε, στην μία περίπτωση Daily Mail, μιλάνε για την εμπειρία της Αμερικής που είχε μπει στις ανεμογεννήτριες πριν από την Ευρώπη και πώς τα έχουν παρατήσει όλα αυτά και έχουν δει ότι είναι ασύμφορα, και του Spiegel την εμπειρία της Γερμανίας. Αυτό το οποίο θα πρέπει να καταλάβει ο κόσμος είναι ότι όπως είχε πει κάποιος πολύ σωστά, μια ανεμογεννήτρια δεν μπορεί να δώσει ρεύμα ούτε για έναν σανσέρ. Και γιατί δεν μπορεί να το δώσει? Γιατί όταν μπαίνεις στο σανσέρ θες να έχεις συνέχεια ρεύμα. Δεν μπορεί όποτε φυσάει να έχεις ρεύμα και όποτε φυσάει να μην έχεις. Το πιο σωστό είναι, αγαπητέ Δημήτρη, να μην πούμε ότι δεν παράγει ρεύμα για ένα ασανσέρ. Είναι ότι δεν είσαι σίγουρος όταν θα μπεις στο ασανσέρ ότι θα φτάσεις στον επόμενο όροφο. Ωραία, ακριβώς. Λοιπόν, και αυτό το οποίο πρέπει να εξηγήσουμε στον κόσμο είναι γιατί αυτό το πράγμα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα υποτίθεται ότι αυτή η πράσινη ανάπτυξη και ενέργεια θα μείωνε το ποσοστό διοξιδίου του άνθρακα. Όσες φορές λοιπόν έχει ζητηθεί από τις εταιρείες να πληρώνονται με το πόσο μειώνουν το διοξείδιο του άνθρακα, όλες αρνούνται. Και γιατί αρνούνται? Γιατί για να φτιαχτεί μια ανεμογεννήτρια, πέρα την καταστροφή του περιβάλλοντος, δηλαδή σκεφτείτε μια ανεμογεννήτρια 120 μέτρων με 500 κυβικά τσιμέντο και σίδερα στη βάση της,
που παρεμπιπτόντως δεν υπάρχει σε κανένα συμβόλαιο η αποκατάσταση του περιβάλλοντος. Δηλαδή αυτός μετά από 20 χρόνια που θα θεωρεί ότι η επένδυσή του τελείωσε, τα παρατάει και θα μείνουμε με εντάσεις ανεμογεννητριών παρατημένα σε όλα τα βουνά μας. Αυτό είναι το ένα. Το άλλο είναι ότι ακριβώς επειδή έχει αστάθεια το ρεύμα από τις ανεμογεννήτριες, θα πρέπει να φτιαχτούν άλλοι backup, ας πούμε, άλλα εργοστάσια είτε από αέριο είτε από πετρέλαιο, είτε από άλλη καύσιμη ύλη. Ναι, ας το πούμε έτσι. Δηλαδή, από ό,τι γνωρίζεις και γνωρίζουμε, όταν κάποιος τοποθετήσει ανεμογεννήτριες, με δεδομένο ότι το ρεύμα που παράγουν δεν είναι σταθερό, εξαρτάται από αν φυσάει ή δεν φυσάει, το δίκτυο όμως πρέπει να υποστηριχθεί από κάποιες άλλες μονάδες οι οποίες καίνε κάτι. Ακριβώς. Μπορεί να είναι λάστιχα, οπότε, από τη μία μπορεί να είναι βιομάζα, ναι, μπορεί να είναι αέριο, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Μπορεί να είναι σκουπίδια. Ακριβώς, και αυτό παίζει. Λοιπόν, το θέμα είναι ότι επειδή το δίκτυο δεν μπορεί να έχει αστάθεια, πρέπει να έχει κάτι το οποίο να αντικαθιστά την αστάθεια. Οπότε, δηλαδή, υποτίθεται ότι βάζουμε αυτό για να αποφύγουμε κάτι άλλο και στην ουσία απλά έχουμε και τα δύο. Ταυτόχρονα, για να μπορέσει να μεταφερθεί αυτό το υποτιθέμενο ρεύμα το οποίο θα βγάζει, θα γεμίσει η Λακωνία κολόνες υψηλής τάσης. Και αυτό το οποίο έχει πολύ ενδιαφέρον είναι το εξής. Πριν από μερικές μέρες στείλαμε μια επιστολή στον κύριο Τατούλη. Μάλιστα. Και δεν σας αναφέρω όλη την επιστολή, απλά 2 κομμάτια. Στο οποίο κάνουμε τα εξής ερωτήματα. Ποια επώνυμη μελέτη και μελετητής εγγυάται, γιατί μας λένε ότι θα έρθει από εδώ πέρα το ρεύμα και θα το πάμε στη Δυτική Ευρώπη και εμείς θα τρελαθούμε στα λεφτά κτλ. Και λέμε, υπάρχει κάποια μελέτη που να εγγυάται ότι η μεταφορά του παραγόμενου ρεύματος είναι τεχνικά εφικτή και οικονομικό συμφέρουσα, δηλαδή έχει νόημα. Δηλαδή έχει μια ανταγωνιστική τιμή. Υπάρχει σχετική μελέτη και αν ναι, έχει ζητηθεί γνωμοδότηση κάποιου ανεξάρτητου φορέα, όπως ας πούμε του ΤΕΕ ή του Πολυτεχνείου. Επίσης λέμε, ποια είναι τα συγκεκριμένα ανταποδοτικά ωφέλη για την οικονομία της περιφέρειας Πελοποννήσου και για τους πολίτες που βαρύνονται με το κόστος περιβαλλοντολογικό, τουριστικό, αγροτικό και οικονομικό της επένδυσης. Ποιος θα αναλάβει τον έλεγχο της παραγωγής, διάθεσης του προϊόντος και κυρίως ποιος θα αναλαμβάνει την ευθύνη ότι η παραγόμενη ενέργεια θα έχει εξασφαλισμένη τιμή αγοράς στις χώρες υποδοχής του ρεύματος ώστε να εγγυάται εσαΐ το όφελος των πολιτών της Πελοποννήσου. Σε αυτά τα ερωτήματα δεν έχουμε πάρει καμία απάντηση. Δηλαδή ουσιαστικά αυτό το οποίο αρχίζουμε και καταλαβαίνουμε είναι ότι όλη η ιστορία είναι για να πουληθούν καλώδια, το καλώδιο το περίφημο το οποίο θα έρθει από το Ισραήλ, Κύπρο, Κρήτη και κατά πάσα πιθανότητα θα καταλήξει στα Ασπρούδια στην Νεάπολη, όπου εκεί είχε γίνει και η περίφημη ιστορία με το εργοστάσιο της Τέρνα για λίγνα άνθρακα. Λοιπόν, άλλη ιστορία και αυτό. Μπράβο, αυτά όμως όλα δυστυχώς βλέπουμε ότι αρχίζουν και συνδέονται. Λοιπόν, μας πουλάνε καλώδια, μας πουλάνε άχρηστη τεχνολογία. Κάποιος για να φτιάξει μια επένδυση, δηλαδή τώρα είναι αστείο ας πούμε αυτό, λέμε επένδυση και ο άλλος δεν βάζει λεφτά. Δηλαδή παίρνει μια επιδότηση 30-40% με τον αναπτυξιακό, παίρνει μια επιδότηση μέσω του λογαριασμού της ΔΕΗ, του δίνουμε τη γη, τη δημόσια για να το φτιάξει και μετά από 20 χρόνια λέει ευχαριστώ μάγκες, για χαρά, τα παρατάει και φεύγει. Αν ήταν ένας σωστός επενδυτής όπως είμαστε όλοι μαζί, θα έπρεπε να την αγοράσει υποτίθεται αυτή τη γη ή να την ενοικιάσει. Όχι, έπρεπε να πάρει το ρίσκο. Δηλαδή, να την ενοικιάσει. Παίρνω ρίσκο. Νοικιάζω τη γη, την επιστρέφω όπως τη βρήκα και από εκεί και πέρα. Αν βγάζω ρεύμα, το πουλάω και αν μου βγαίνει η επένδυσή μου, το κάνω. Θα δείτε όμως ότι σε όλη την Ευρώπη και την Αμερική, μόλις σταματήσανε ή μειωθήκαν οι επιδοτήσεις, όλοι αυτοί σταματήσαν να φτιάχνουν τέτοιες εγκαταστάσεις, είτε ανεμογεννήτριες είτε φωτοβολταϊκά. Ένα άλλο σημαντικό σημείο, το οποίο στην Ελλάδα δυστυχώς είναι στα σπάργανα ως μηδενικό επίπεδο, είναι ότι γενικότερα επενδύσεις ΑΠΕ δεν έχουν τη συμμετοχή του πολίτη. Δηλαδή αυτό που είδαμε στη Γερμανία και υπάρχει και πρέπει να το πούμε είναι ότι πάρα πολλές επενδύσεις ΑΠΕ, ανανεώσιμων πηγών ενέργειας, είτε ήταν υπό τη μορφή των αιωλικών τότε, είτε ήταν με τη μορφή της βιομάζας, όλοι οι επιχειρηματικοί κύκλοι αντελήφθησαν και κατάλαβαν, έδωσαν το δικαίωμα στους ντόπιους πολίτες να συμμετέχουν στα έργα τουλάχιστον με 49%. Αυτό στην Ελλάδα δεν το βλέπουμε. Μα εδώ αυτό το οποίο εμείς σαν δίκτυο φωνάζουμε όλη την ώρα είναι δύο πολύ βασικά πράγματα.
Το πρώτο είναι ότι για να όσο καταλάβετε, το ειδικό πλαίσιο και ο ενεργειακός σχεδιασμός της χώρας, αν διαβάσει κάποιος το ΦΕΚ, θα πεθάνει στα γέλια. Γράφει στην αρχή 100 φορείς, συλλόγους, αρχαιολογίες, ορνηθολογικές κτλ. Οι οποίοι οι περισσότεροι έχουν αποφανθεί αρνητικά και συνεχίζει ο προηγούμενος ο υπουργός, ας πούμε, ότι λαμβάνοντας υπόψη όλους αυτούς αποφασίζουμε αυτά. Μα όλοι αυτοί λέγανε αρνητικά και μιλάει σαν να λέγανε θετικά. Λοιπόν, ήδη ξεκινάει περίεργα το όλο πράγμα. Ταυτόχρονα, από το 2009 έχει προσβληθεί η συνταγματικότητα αυτού του σχεδιασμού στο Συμβούλιο Επικρατείας. Δηλαδή κάτι το οποίο είναι παράνομο, δίνει άδειες. Ταυτόχρονα, εμείς δηλαδή ουσιαστικά τι λέμε, να αλλάξει αυτό το ειδικό πλαίσιο και ο ενεργειακός σχεδιασμός και να ρωτηθούν επιτέλους οι τοπικές κοινωνίες. Μάλιστα σε μια συνέντευξη που δώσαμε τις προάλλες σε τοπικό τηλεοπτικό σταθμό, ας πούμε, τους φάνηκε περίεργο γιατί πρέπει να ρωτιούνται οι τοπικές κοινωνίες. Δηλαδή, και όχι μόνο αυτό, αλλά το όλο θέμα προσανατολίζει τον κόσμο. Δηλαδή γίνεται συζήτηση να φαίνονται ή να μην φαίνονται οι ανεμογεννήτριες, πού να τις βάλουμε και δεν συζητάνε ότι δεν υπάρχει λόγος να υπάρχουν ανεμογεννήτριες. Και να σου πω και κάτι πολύ πιο επικοδομητικό για τη χώρα και λιγότερο επιβλαβές για το περιβάλλον θα ήταν η προώθηση οικιακών είτε φωτοβολταϊκών είτε ανεμογεννήτριων. Δεν χρειάζεται να φτιάξεις καινούριο σύστημα, δεν χρειάζεται να βάλεις καλώδια. Υπάρχουν τα καλώδια της ΔΕΗ, απλά κάθε σπίτι συνδέεται όπως υπάρχουν αυτά τα μικρά φωτοβολταϊκά και τελειώνει η ιστορία. Αυτό όμως αλλά εκεί δεν θα κερδίσουν κάποιες εταιρείες, θα κερδίσει το κράτος και οι πολίτες. Μάλιστα. Πολύ ενδιαφέροντα όλα αυτά και νομίζω ότι πρέπει να δούμε και τη διάσταση πλέον αν αυτό το ενεργειακό κομμάτι που ονομάζεται ΑΠΕ αιωλικά μπορεί να σταθεί μόνο του ή κρύβεται και κάτι άλλο από πίσω ώστε να υπάρχει ουσιαστικά σταθεροποίηση του συστήματος με άλλες μορφές καύσης ή ενεργειακής αξιοποίησης οι οποίες παίρνουν τη μορφή διαφόρων μορφών. Και από ό,τι είδαμε το τελευταίο καιρό στην Λακωνία ειδικότερα εμφανίστηκαν πάρα πολλοί επενδυτές οι οποίοι θέλουν να κάνουν βιομάζα από οτιδήποτε μπορεί να φανταστείτε. Εμφανίστηκαν επενδυτές οι οποίοι είχαν ενδιαφέρον να κάνουν πυρόληση από λάστιχα. Όπως όλοι γνωρίζουμε, ακόμη υπάρχει το σκοτεινό τοπίο, το τι θα γίνει, πώς θα διαχειριστούν κάποιοι εργολάβοι μεγαλοεπιχειρήσεις τα απορρίμματα μέσα του ανταγωνιστικού διαλόγου που κανένας ακόμη δεν έχει τολμήσει να πει τη μέθοδό του. Και αυτό είναι ένα άλλο θέμα, δηλαδή ανταγωνιζόμαστε σε μια μέθοδο που δεν γνωρίζουμε υποτίθεται και όλοι σιγοψιθυρίζουν, ελπίζω να μην είναι αλήθεια, ότι η τελική τους διάθεση θα είναι ουσιαστικά ενεργειακή αξιοποίηση που δεν σημαίνει τίποτα άλλο για τον κοινό πολίτη, καύση των απορριμμάτων. Οπότε με αυτά όλα που πιθανόν λέμε, συν στη Νεάπολη το εργοστάσιο που και αυτό από ό,τι ξέρω δεν έχει τολμήσει ακόμη να γίνει, φτάνουμε στο σημείο να λέμε ότι υπάρχει ουσιαστικά η μισή αλήθεια είναι μέσα από τις ανεμογεννήτριες και τα φωτοβολταϊκά και αυτό είναι ένα άλλο θέμα πάλι και πίσω από αυτό κρύβεται και μια άλλη αλήθεια η οποία λέει για άλλες μορφές ενέργειας οι οποίες είναι ελεγχόμενες από τη στιγμή που και τον ήλιο δεν μπορούμε να τον ελέγξουμε όσον αφορά του 24ωρου απόδοσή του ούτε τις ανεμογεννήτριες και πολύ μεγάλη εντύπωση τουλάχιστον εμένα αλλά και σε πολλούς πολίτες όπως και σε σένα κάνει γιατί δεν προωθείται στην Ελλάδα καθόλου η αξιοποίηση της βιομάζας. Μα εδώ γι' αυτό μιλάμε για τον ενεργειακό σχεδιασμό. Δηλαδή ακόμη και το τι είναι ΑΠΕ γίνεται κατ' επιλογή. Δηλαδή να σας φέρω ένα παράδειγμα. Αν εγώ έχω ένα καυστήρα που καίω ξύλα, δεν καίω βιομάζα, γιατί δεν επιδοτούμε και επιδοτείται ο άλλος? Δηλαδή έφερα ένα πολύ απλό παράδειγμα. Ότι ακόμη οι επιδοτήσεις και το τι είναι ΑΠΕ είναι πολύ στοχευμένα και πάνε για συγκεκριμένους λόγους. Και αυτό το οποίο είναι αξιοπερίεργο είναι ότι πίσω από όλα αυτά τα έργα, είτε λέγονται ΑΠΕ, είτε λέγονται σκουπίδια, είτε λέγεται νερό, είτε λέγεται δεν ξέρω που έχουν να κάνουν με την ενέργεια, από πίσω είναι ίδιες οι εταιρείες. Δηλαδή στη σκάλα που αυτή τη στιγμή γίνεται ένα έκτρωμα 10.000 στρεμμάτων με φωτοβολταϊκά, από πίσω είναι μια γαλλική εταιρεία η οποία η ίδια εταιρεία είναι από πίσω από την ιδιωτικοποίηση των νερών παγκοσμίως. Εκείνο που θέλω να τονίσω και από αυτό το πρόγραμμα και με τη βοήθειά σου είναι ότι κανονικά θα πρέπει να δούμε λίγο και το κομμάτι της βιομάζας και όταν λέμε βιομάζα μιλάμε για τη λιματολάσπη, μιλάμε για τον κατσίγαρο, μιλάμε για προϊόντα της βιομηχανίας των χυμών,
Μιλάμε για τη ρογάλατα, τα οποία ουσιαστικά αυτά ανεξέλεγκτα και με μεγάλο κόστος, αν δεν είναι ανεξέλεγκτα, ουσιαστικά επεξεργάζονται τα εργοστάσια ώστε να μπορέσουν να τα αποδώσουν στο περιβάλλον, ενώ κάλλιστα στην Ευρώπη, από ό,τι γνωρίζω και ξέρουμε όλοι, αυτή τη στιγμή υπάρχουν 9.000 μονάδες βιοαερίου, ουσιαστικά αυτά τα καζάνια τα οποία δεν κάνουν τίποτα άλλο από αναερόβια ζύμωση των οργανικών και να παράγουν ρεύμα και θερμότητα. Όχι μόνο αυτό, αλλά αυτή τη στιγμή όλα αυτά τα οποία μολύνουν το περιβάλλον θα μπορούσαν αντίθετα να είναι σύμμαχοι, ειδικά στη γεωργία και ειδικά σε μια περίοδο που η χώρα μας περνάει τέτοια οικονομική κρίση. Για σκέψου, ας πούμε, να υπήρχαν εργοστάσια τα οποία να κομποστοποιούσαν τα διάφορα αυτά εντός εισαγωγικών απορρίμματα, κατσίγαρο, τυρόγαλα κτλ. Και να λέγανε στον κόσμο, ελάτε πάρτε φθηνό οργανικό λίπασμα. Δημήτρη, ευχαριστώ πάρα πολύ για το λόγο σου. Θα επανέλθουμε πάλι στις επόμενες εκπομπές. Ευχαριστώ πολύ. Και εγώ. Καλημέρα. Καλημέρα.